Το πρες που έχει για να κερδίσει τα παιχνίδια δεν σε αφήνουν έτσι να... Για να δούμε το Σίσιτς τώρα. Σέντρα του είναι καλή, έρχεται ο Σέζαρ και έρχεται το γκολ. Εδώ ακολούθησε δεύτερο γκολ. Από προσπάθεια του Σίσιτς. Του Σίσιτς, ναι. Ο οποίος αυτή τη φορά βγάζει καλή σέντρα. Δεν ακολούθησε κανείς από τους χαφ του Ατρομήτου. Είμαστε προς το φινάλε του παιχνιδιού. Ο Σέζαρ καθαρίζει το παιχνίδι. Ανέβηκε, δεν τον ακολούθησε κανείς. Ναι, δεν ήταν σε καλή διάταξη, δεν είχε καθόλου ισορροπία η άμυνα του Ατρόμητου. Αν την ξαναδούμε τη φάση, νομίζω ότι είναι ένας παίκτης. Και το πλήρωσε αυτό. Έτσι. Αν δείτε, εδώ ο Σίσιτς δεν ξέρω, ο Σίσιτς θα την ξαναδούμε και τη φάση, γιατί δεν ξέρω αν είναι λίγο πιο μπροστά από τον Ανατολάκη. Είχαν ανέβει ψηλά για το offside και το γύρισμα απέλεξω στη συνέχεια. Ο Ανατολάκης σήκωσε το χέρι του για offside, γιατί είχαν ανέβει όλοι για να βγάλουν τους υπόλοιπους παίκτες του Ολυμπιακού. Ξανά η σέντρα από τον Σίσιτς και το τελείωμα από τον Σέζαρ. Ο οποίος πέρασε, πολύ καλή σέντρα, ίσως η πρώτη ή η δεύτερη σέντρα σε όλο το παιχνίδι μέχρι στιγμής.